αέριο, δεν είναι όλοι φτιαγμένοι την δικιά μου ψηλή δαιμονική κλάση. Ευχαριστώ πολύ, Καμπύρια, και εσύ, Καμπαλέ, δεν έχεις σχόλια για το άτομό μου? Συγγνώμη, Ραφ, αυτή τη φορά κέρδισα πριν ξεκινήσουμε. Κάτσε, τι λέει, θέλεις ακόμα να... Πολύ καλά, λοιπόν, ας σου δείξω το δωμάτιό μου. Καλώς όρισες στη διαβολική πόλη. Για μύρισε τη ατμόσφαιρα του Φιάφη. Σου είπα ότι θα σου δείχνω το δωμάτιό μου. Βλέπω μια χαρά τα πας τα λόγια. Πολύ καλά, λοιπόν, το μήνυμα ελήφθη. Ό,τι φορά δεν είναι μάχη, είναι ένας απλός αγώνας ταχύτητας. Ας το δούμε αυτό. Επέτρεψε με να γνωρίσω την νέα μου αγαπημένη, αλλά μη ζηλέψεις όμως.